Βρίσκομαι στο Καρλόβαση, στην φοιτητούπολη της Σάμου. Εκεί συνάντησα τη Μαρία, που έχουμε κάνει αρκετά βίντεο μαζί. Αποφασίζουμε λοιπόν να πάμε στο παλαιό Καρλόβαση και στη συνέχεια να κάνουμε πεζοπορία προς το σπήλαιο του Αγίου Αντωνίου. Λεπτομέρειες για το σπήλαιο θα αναφέρω στη συνέχεια. Πήραμε και κάτι για να φάμε από το φούρνο του Λιμπέρι και ξεκινήσαμε αμέσως. Από το κέντρο του Καρλοβάσου, για να φτάσει κανείς, θα διανύσει περίπου 3 χιλιόμετρα αναλόγως την διαδρομή πάντα. Στο δρόμο για το παλιό λιμάνι ή το ποτάμι θα δεις μια μικρή ταμπέλα που θα γράφει παλαιό. Ξαφνικά θα είναι σαν να μπήκες σε μια χρονομηχανή, μιας και από τους ρυθμούς της πόλης ξαφνικά είσαι σε έναν άλλο κόσμο. Αφήσαμε τη μηχανή και ξεκινήσαμε αμέσως την βόλτα μας. Ahí o no sé. Ναι. Κι άλλος. Είναι φαμίλια εδώ. Το παλαιό χωρίζεται από ένα μικρό φαράγγι σε 2 γειτονιές. Δυτικά είναι ο Γαλατάς και ανατολικά το Κάστρο. Εγώ τη γνώριζα σαν Ακαμάτρα και με έβαλε σε σκέψεις να ψάξω στο διαδίκτυο για να βρω πληροφορίες. Κάστρο λεγόταν επειδή υπήρχε ένα κάστρο ή κάτι σαν φρούριο για τις επιδρομές των πειρατών. Πάνω στα ερείπια του λέγεται πως χτίστηκε ο ναός του Αγίου Ιωάννη του Βάλα. Και φυσικά όλα αυτά πριν την ερήμωση του νησιού. Οι νέοι άπικοι όμως δεν το επισκέβασαν και ανοικοδόμησαν εκεί την Αγία Τριάδα. Αυτά δεν σας τα λέω με σιγουριά, παραθέτω link στην περιγραφή για την πηγή των πληροφοριών. Περπατήσαμε στα σοκάκια και μιας και η Μαρία είναι λάτρης της φωτογραφίας και όχι του βίντεο, σταματούσαμε και βγάζαμε διάφορες φωτογραφίες. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρεις όλα μου τα social media αν θες να τις δεις. Τι κάνουμε, καλά. Καλά και Γεια. Φτάσαμε στην κορυφή του λόφου της Αγίας Τριάδας ή για πολλούς ο Λυκαβητός του Καρλοβάσου. Από εδώ η θέα είναι πανέμορφη. Έχεις το παλιό και το νέο λιμάνι στα πόδια σου, ενώ βλέπεις και το νέο αλλά και το μεσαίο. Πίσω σου απλώνεται το παλαιό Καρλόβαση και όλα αυτά σε κάνουν να μην θες να φύγεις. Η Αγία Τριάδα ανακαινίστηκε το 1904. Να σου πω όμως ότι έχει υποστεί και αυτή μικρές ζημιές από τον αξέχαστο σεισμό των 6,7 Ρίχτερ το 2020 και για 2 χρόνια παραμένει έτσι. Όμως έπρεπε να φύγουμε για να πάμε στη σπηλιά του Αγίου Αντωνίου. Επιστρέφοντας στην πλατεία επισκεφθήκαμε και τα παλιά πλησταριά της περιοχής. Η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε είναι σηματοδοτημένη και είναι η νούμερο 4. Από την πλατεία του Παλαιού είναι 800 μέτρα. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι είναι ημιτελές η διαδρομή. Θα προσπαθήσω να κάνω όλο το μονοπάτι για να δούμε μαζί και την Βυζαντινή Εκκλησία αλλά και το κάστρο της περιοχής. Λεπτομέρειες για το μονοπάτι θα βρεις στο site του Samos Hikes που θα το έχω στην περιγραφή του βίντεο. Ανηφορίζουμε το μονοπάτι και στο δρόμο μας θα βρούμε τον Άγιο Ισίδωρο και λίγο πιο πάνω συναντάμε το μικρό εκκλησάκι της Παναγίας.
Εντάξει, δεν είναι δύσκολο, μην νομίζετε. Λοιπόν, Μαρία. Ναι. Σε πάω τώρα σε ένα εκκλησάκι το οποίο είναι τύπου σπηλιά μέσα, δηλαδή το μισό είναι σπηλιά. Ωραίο. Ότι τι περίμενες ότι θα βγάλεις ακριβώς? Ότι θα σηκωθείς, θα περάσεις και θα στρίψεις, θα πας προς τα πάνω. Δεν παίζει, ήταν μεγάλο το σκαλοπάτι. Ο θρύλος λέει ότι μια γιαγιά αποκοιμήθηκε σε εκείνο το σημείο και είδε στον ύπνο της την Παναγία. Έτσι το έβαλε τάμα και έκτισε το εκκλησάκι στη χάρη της Παναγίας. Στο νότιο τμήμα δεν υπάρχει τείχος, διότι είναι χτισμένο πάνω στο βράχο. Μεγάλη εντύπωση μου έκαναν και οι σταλακτίτες που έχουν δημιουργήσει σταλαγμίτες πάνω στη σκεπή της εκκλησίας. Εκεί μας περίμενε μια έκπληξη, αλλά δυστυχώς δεν έγραφε η κάμερα. Θα μας τρελάνετε εσείς. Ακούστηκε ένα μπου και μετά από λίγο έκανε η πόρτα τακ τακ. Εμένα μου φάνηκε πως ακούστηκε από μέσα. Ναι, σιγά να μας κατασκοπεύουν κιόλας. Και λέω κάποιος εκεί μέσα δεν είναι. Πιθανώς μπορεί να γίνει και σεισμός, δεν ξέρουμε. Τέλος πάντων, εντάξει. Κάτω από βράχια είμαστε σε ασφαλή μέρος. Ναι, είσαι σίγουρος? Όχι, αλλά λέμε. Ναι. Δεν μάθαμε ποτέ τι έγινε και έτσι συνεχίζουμε το περπάτημα. Το δύσκολο κομμάτι της διαδρομής είναι τα επόμενα λίγα μέτρα από αυτό το σημείο και μόνο για αυτούς που δεν είναι μαθημένοι σε μονοπάτια, όπως θα καταλάβετε στη συνέχεια. Τα πόδια μου είναι διαλυμένα. Παιδί πράγμα. Που να τα κοκαλά μου από την υγρασία. Μούλιας. Μούλιας εδώ στη Σάμου. Για μιζέτα. Μωρέ νεολαία που έχει Νεολαία. Παναγία ψώνη. Έλα. Ελπίζω να μην το βάλει. Τι σκατά λέει θα βάλει. Φτάσαμε κυρίες και κύριοι στη σπηλιά, η οποία είναι πίσω μας. Εδώ θα μπούμε και μέσα τώρα. Την προηγούμενη φορά, αν είστε. Κάτσε γιατί με χτυπάει ο ήλιος. Αν είστε παλιοί στο κανάλι, είχατε δει ένα βίντεο. Δεν μπήκα μέσα, δεν είχα φως. Τώρα είμαι οργανωμένος, θα μπούμε. Και το μονοπάτι είναι λίγο δύσκολο, λίγο. Εδώ στα τελευταία με πέτρες, αλλά βατό. Όχι ότι είναι κάτι το τραγικό. Πάμε μέσα. Πολλά ακούγονται για τη σπηλιά του Αγίου Αντωνίου. Θα ακούσεις ιστορίες για ασκητές, ίσως ήταν καταφύγιο και πολλά άλλα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι είναι πολύ όμορφο, αλλά και πολύ κοντά στο Καρλόβαση. Αν έχεις την ευκαιρία να το επισκεφθείς, να το κάνεις. Τέλειο. Τέλειο. Ωραίο. Και δεν έχει κρύο εδώ μέσα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Είναι απλά... Ω, είναι τεράστιο. Πολύ ψηλό. Είναι απλά υπέροχο. Πρώτη φορά μπαίνω. Το ιερό. Έχουμε δει και εκκλησία μέσα σε δέντρο. Τώρα είδαμε και εκκλησία μέσα σε σπηλιά. Για σπηλιά δεν έχει κρύο. Βγαίνουμε από τη σπηλιά. Πήραμε φωτογραφίες, πλάνα. Το ευχαριστηθήκαμε. Είδαμε το φως. Και τώρα τον θέλω, όχι εδώ που στάζουν νερά Μαρία, λίγο πιο πέρα, θέλω να μου πεις αν σου άρεσε αυτή η σπηλιά εδώ και αν είχες έρθει. Δεν είχα έρθει ποτέ, ήτανε μια φανταστική εμπειρία, πάρα πολύ όμορφη σπηλιά. Μέσα υπάρχει και κάτι σαν
όχι εκκλησάκι, είναι ένα μικρό ιερό, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι κάτι που δεν περιμένεις να το δεις μέσα σε μία σπηλιά και αυτό μας έκανε εντύπωση και εμένα ειδικά που δεν είχα ξανάρθει κιόλας. Το προτείνω, ελάτε, είναι ό,τι καλύτερο. Δύσκολο το μονοπάτι. Εντάξει, για μένα που είμαι γύμναστη, ναι, λίγο, αλλά γενικά όχι, δεν ήταν δύσκολο. Ευχαριστούμε, Μαρία. Αυτή είναι η Μπούλα, μια γάτα που μας ακολούθησε στην επιστροφή μας. Θράσος. Είδες! Η ημέρα μου τελείωσε στην Ακαμάτρα, ένα πολύ όμορφο μαγαζί στο παλαιό Καρλόβαση. Αν σου άρεσε αυτό που είδες και θες να με στηρίξεις, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι. Μπορείς αν θες να με ακολουθήσεις στα social media που θα βρεις στην περιγραφή. Εκεί ανεβάζω φωτογραφίες αλλά και βίντεο. Θα έχουμε και μια πιο άμεση επαφή όταν ταξιδεύω. Άντε στε!